Iosif, cadete virdo.
Νοερές ετάξεις συμπλωμένων νεκρών, καθορός εδήμας εξεπλήττοντο, καλυπτωμένοι τες πτέρυξης ότι και δοξάζομαι την Θεία σου ταφή. Ήλια ύψωμας τον όναρη, μακαρίζομεσαι Θεοτόκε, Άγιοι και πλημμωμένη ταφή την διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα ότι ευλογητές σου το όνομα και δεδόξαστές σου η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαιάει και εις τους αιώνας των αιώνων. Μεγαλύνησε τον ζωδότη, τον εν το σταυρό τα σχήρας εκτείναντα και συντρίψαντα το κράτος του εχθρού. Μεγαλύνησε τον πατροτήση, της υγαρή μας ανέφερε την απάθη αριστεύτες της τώρα. Μη
και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο Τριάς Θεού, Πατήριος και Πνεύμα, ελέησον τον κόσμο. Περιμένετε. Αν τους έχεις και φύγαμε ρε. Τους δω απ' έξω. Ιησούς τους ο αλλοφίλους όπως και να Καλά. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Και δεόμεθα υπέρ αναπαύσεως των ψυχών πάντων των υπέρ της πίστεως και πατρίδος αγωνισαμένων πεσών των πατέρων και αδελφών ημών, των υπέρ της πίστεως και πατρίδος αγωνισαμένων πεσών των πατέρων και αδελφών ημών, ετι δε και των δούλων του Θεού εφημερίων εν τη κόμη και νορία ταύτη Ιωάννου, Γεωργίου και Ηλιού και υπέρ του συγχωρηθήν αυτής, πάμπλη μέλημα εκουσιόνται και ακούσιον. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Η Ανάσταση, η ζωή και η μακαρή ανάπαυσης πάντων των προκεκοιμημένων πατέρων και αδελφών ημών, Χριστέ ο Θεός ημών και σε την δόξα αναπέμπομεν, συν το ανάργος Πατρί και το Παναγίο και αγαθό, και ζωοποιό σου πνεύμα την νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εγένε πάσε Πάμε ανάποδα τώρα. Ξέρεις τι, πρέπει να πάω. Ναι, όλοι λένε, ναι, ο καθένας ναι. Μόνο αυτό που πρέπει να ερωτηθείτε. Του Αρχιεπισκόπου ημών Επιφανίου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού,
πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων ετικόμοι και ενορία ταύτη, των ενοριτών επιτρόπων, συνδρομητών και αφαιρωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, έτι δε και των δούλων του Θεού των συμμετεχόντων, εν τη Ιερά Λιτανία ταύτη, υγεία, σωτηρίας και θείας βοηθείας υπέρ αυτών υπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε Ότι ελεημών ελέησον. και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Είσαι εδώ, τι ώρα. Χαμηλώστε, προσέξτε. Έχει τερματίσει το. Τι θες, να πάω από κάτω? Πάτε κι εσείς, δεν ξέρω, θέλετε? Περίμενε ρε. Αλλά όχι, όχι, μην πάτε. Στέφανε, Στέφανε. Το Στέφανε. Θέλετε να το κρατάω.